Τα αυτοκίνητα υδρογόνου μοιάζουν εξωτερικά με τα άλλα, αλλά είναι καθαρότερα, πιο ήσυχα, πιο οικονομικά και κινούνται διαφορετικά. Όταν γυρνάτε το κλειδί, υδρογόνο και πεπιεσμένος αέρας οδεύει προς την κυψέλη καυσίμου. Η μηχανή του υδρογόνου αποτελείται από τις κυψέλες υδρογόνου και μερικά συστήματα που υπάρχουν και στα τυπικά αυτοκίνητα. Το ρεύμα που παράγεται από τις κυψέλες υδρογόνου πηγαίνει στα ηλεκτρικά συστήματα οδήγησης του αυτοκινήτου. Τα ηλεκτρικά συστήματα μετατρέπουν την ηλεκτρική ενέργεια σε μηχανική για να κινήσουν το αυτοκίνητο και να δώσουν κίνηση στους τροχούς του αυτοκινήτου. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο κινούνται ιδιωτικά αυτοκίνητα, φορτηγά ή λεωφορεία. Τα υδρογονοκίνητα είναι 2-3 φορές πιο αποτελεσματικά από τα σημαντικά και δεν δημιουργούν μόλυνση στο περιβάλλον. Επιπλέον πλεονεκτήματα περιλαμβάνουν αυξανόμενες επιδόσεις και δύναμη, μεγαλύτερη αξιοπιστία και μεγαλύτερη ευελιξία στο σχεδιασμό του οχήματος και της μηχανής. Πώς λειτουργεί η κυψέλη καυσίμου? Η κυψέλη καυσίμου αποτελείται από 2 πλάκες, 2 ηλεκτρόδια και 2 λεπτά στρώματα από πλατινένιο καταλύτη που χωρίζονται από πλαστικά δαχτυλίδια. Όταν τροφοδοτηθούν με καύσιμο, αντιδρά ηλεκτροχημικά και παράγει ηλεκτρισμό. Το υδρογόνο από τη δεξαμενή και αέρας εισέρχονται μέσα από τις πλάκες μέσω σωληνώσεων. Το υδρογόνο εισέρχεται από τη μία πλευρά και το οξυγόνο από την άλλη. Ο καταλύτης διαχωρίζει το μόριο υδρογόνου σε ηλεκτρόνια και πρωτόνια. Τα πρωτόνια μπορούν να περάσουν μέσα στον καταλύτη, ενώ τα ηλεκτρόνια δεν μπορούν και οδεύουν σε ένα εξωτερικό κύκλωμα, παράγοντας χρήσιμο ηλεκτρικό ρεύμα. Από την άλλη πλευρά της κυψέλης, το οξυγόνο αντιδρά παρουσία καταλύτη με τα ηλεκτρόνια και τα πρωτόνια, παράγοντας νερό και θερμότητα. Τοποθετώντας πολλές φέτες κυψελών μαζί, φτιάχνουμε μία σειρά που μπορεί να μας δώσει την απαιτούμενη ισχύ του οχήματος. Όπως και τα αυτοκίνητα που κυκλοφορούν, τα υδρογονοκίνητα χρειάζονται καύσιμο για να λειτουργήσουν. Αυτό το καύσιμο είναι το υδρογόνο. Το υδρογόνο παράγεται με πολλούς τρόπους και αποθηκεύεται μέσα είτε σε υγρή είτε σε αέρια μορφή, είτε μέσα σε χημική ή μεταλλική ένωση. Το υδρογόνο μπορεί να μεταφερθεί σε πρατήρια καυσίμου από το δρόμο, από τη θάλασσα, το τρένο ή μέσω σωληνώσεων. Αλλά μπορεί ακόμα να παραχθεί και στα ίδια τα πρατήρια ή ακόμα και στα σπίτια. Μπορείτε να γεμίσετε το υδρογονοκίνητο αυτοκίνητό σας με παρόμοιο τρόπο με ένα αυτοκίνητο βενζίνης. Αυτό που αλλάζει είναι ότι χρειάζεται μια μεμονωμένη ειδικού τύπου βαλβίδα. Χρειάζεται πολύ λίγος χρόνος για να ανεφοδιαστεί πλήρως το όχημά σας. Και το αποτέλεσμα είναι ότι τα καυσαέρια τους είναι νερό και θερμότητα και όχι μόλυνση.